Τι έχεις, τι σε βασανίζει? Πες μου τα προβλήματά σου. Τι πίνεις? Θα γιατρευτώ λίγο ρε φίλε, δεν έχω προβλήματα ρε μαλάκα. Πώς το βλέπεις τον αγώνα? Θα βάλει κανένα. Φίλε, το παιχνίδι σήμερα είναι πολύ δύσκολο. Θα βάλει κανένα τεστ να μας λυτρώσει. Θα το πάει πολύ σοβαρά. Να μας λυτρώσει πάλι. Το παλικάρι λίγο τραβάς παρακαλώ γιατί δεν είναι καλά. Γιατί δεν είναι καλά το παλικάρι? Κύριε τερματοφύλακα, έχετε την απαραίτητη διάβια για σήμερα? Δεν μας προφυλεί γιατί πολύ άσχημος. Φυσικά. Φυσικά ρε φίλε. Καλή μόνο. Έχεις φάει αυγά με ρίζα βουλίλα και έτσι? Πού είσαι γιώτα να δεις, πού είσαι γιώτα. Γιώτα που είσαι. Λέγε Βαγγελής. Πάρε τηλέφωνο. Πάρε τηλέφωνο. Πάρε τηλέφωνο. Ποια? Αυτή είναι τηλάριση. Κοιμάται ρε μαλάκα. Την άλλη πάρε Πάρω ρε. αυτή από τηλάριση. Πάρτε. Πεπί. Ποια πάρεις, ποια πάρεις. Ποια πάρεις. Μη λες ονόματα. Την κυρία γνωστού. Την κυρία Αγνώστου. Κέρι. Η κυρία Αγνωστίδη. Περί το να σου πω πως πεθαίνω. Πω πω αυτός ο φραπές είναι θρυλικός εδώ πέρα. Γεια σας. Για φέρε να φτιάξω. Στην υγειά της αγάρες της που δεν τάξιζε τόσο. Καλώς ήρθατε. Να συνέντευξη στην Πουέλα, εσύ δημοσιογράφος. Πρέπει να φύγει από Λίλα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Έλα, Μανά. δεν θέλω να φάω τα πάνω όμως, θέλω να φάω τα φίλε καβαλού. Τα φώτα παλού. Ναι, συνέντευξη. Μάλιστα. Καλησπέρα φίλε. Καλησπέρα κύριε Μανά. Το μπούτσα τραβά. Και εγώ είμαι μαζί. Μαζί. Λοιπόν, έχουμε εδώ τα δύο μέλη της ομάδας. Καλησπέρα κύριε Κόλια. Καλησπέρα σας. Για πες. Πώς το βλέπετε το σημερινό μάτς? Είναι ένα παιχνίδι εκτός έδρας. Κοίταξε να δεις καταρχήν. Κάνα μιλήσω εγώ. Παρακαλώ μεγάλε. Το παιχνίδι κύριε